Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Αμάνο, καλησπέρα. Ποια είναι η κατάσταση αυτή την ώρα σε επίπεδο Δυτικής Μακεδονίας, καθώς ήδη έχουμε μια εγρήγορση ετοιμότητας λόγω της επικινδυνότητας πυρκαγιάς σχεδόν σε ολόκληρη την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Μάλιστα, έχετε με απόφαση της πολιτικής προστασίας και του Περιφερειάρχη απαγορεύσει διέλευση και παραμονή σε αλσίλια τις ώρες που είναι πιο επικίνδυνα. Ναι, κύριε Μαρούλη, πολύ σωστά. Υπάρχει οδήγηση επικινδυνότητα για γιατρής νομοθεσία, Γρεβενά και Φλόρινα και ο δείκτης επικινδυνότητας 4 που έχει τον νομό Κοζάνης εκτός του Βοΐου, στις περιοχές του Βοΐου. Είναι σε ετοιμότητα όλος ο μηχανισμός των εμπλεκομένων στα θέματα πολιτικής προστασίας. Έχουν επανδρωθεί όλα τα παρατηρητήρια που υπάρχουν στην περιφέρειά μας από τους ανθρώπους που είναι εμπλεκόμενοι φορείς και από εθελοντές και θέλω να σας ευχαριστήσω δημόσια επ' ευκαιρίας για την προσφορά τους σε Αθήνα. Υπάρχουν τα υποχόμενα περίπολα και της περιφερειακής και της αστυνομίας και του στρατού. Φαινόμενα αυτή τη στιγμή, κύριε Μαρούλη, δεν έχουμε. Χθες είχαμε μια μικρή κλίμακα σκοτειά στην περιοχή της Δεσκάτης, η οποία αντιμετωπίστηκε άμεσα από το περιφερειακό κλιμάκιο της Δεσκάτης και δεν είχε μεγάλο, θα έλεγα, δεν έκαψε πάρα πολύ μεγάλο χώρο. Σίγουρα το επόμενο διήμερο, τριήμερο μάλλον από καλύτερα, βάσει των προβλέψεων της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας και η περιοχή μας είναι από τις περιοχές που ίσως έχουν, θα έλεγα, τους δείκτες τους μετεωρολογικούς που θα είναι επικίνδυνοι για την εκδήλωση φωτιάς. Θα έχουμε και πολύ υψηλούς ανέμους, αλλά και σχεδόν μηδενική υγρασία στην ατμόσφαιρα, που αυτό είναι ένα, θα έλεγα, δύσκολο κοκτέιλ, έτσι ώστε να είναι, θα έλεγα, το περιβάλλον τέτοιο που να ευνοεί την εκδήλωση πυρκαγιάς. Εμείς είμαστε σε εγρήγορση, τα σώματα ασφαλείας είναι σε εγρήγορση, οι εθελοντικές ομάδες που συμμετέχουν είναι και αυτές σε εγρήγορση. Χρειάζεται και η προσοχή των πολιτών της περιφέρειάς μας, που έστω από μια προσεξία, μήπως υπάρξει ο κίνδυνος εκδήλωσης φωτιάς. Κατά το λόγο του Περιφερειάρχη, του κ. Κασαπίδη, έχουμε συνεδριάσει το προηγούμενο διάστημα, αφού είχαμε λάβει κάποια προειδοποιητικά, θα έλεγα, σήματα από την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία και τα ΣΟΚ και τα ΤΕΣΟΚ στα όρια των Δήμων και υπάρχει συνεχής επαφή και με τους υπηρεσιακούς παράγοντες της πολιτικής προστασίας από πλευράς των ανθρώπων των Δήμων, έτσι ώστε να υπάρχει ετοιμότητα για οτιδήποτε θέλει προκύψει. Τώρα, κατανοητό η απαγόρευση και η παραμονή και η διέλευση εντός δασικής έκτασης που εγκυμονεί κινδύνους. Απ' την άλλη, όμως, ξέρετε, είναι και οι μόνοι χώροι που έχουν το φυσικό, τη φυσική κατάσταση σε ό,τι αφορά την δροσιά και κανείς θα επιδίωκε να βρίσκεται σε έναν τέτοιο χώρο την ώρα του καύσωνα. Κύριε Μαυρίδη, αυτές οι αποφάσεις βγαίνουν κάτω από τη συνεννόηση και με τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας. Σίγουρα πολλοί συμπολίτες μας θα θέλουν να οδεύσουν σε κάποια αλσίλια για να διαμένουν εκεί τις ώρες που έχουμε, θα έλεγα, την πιο μεγάλη θερμοκρασία. Απλά θέλω να σας τονίσω κάτι στατιστικά. Από τα 52 πύρινα μέτωπα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη χώρα, περίπου το 60% έχει προκληθεί, η φωτιά έχει προκληθεί από ανθρώπινη δραστηριότητα τέτοιου τύπου. Έχει έρθει η οδηγία από τη Γενική Γραμματεία. Ας κάνουμε μια υπομονή, γιατί, ξέρετε, κύριε Μαυρίδη, προτιμότερο να βρούμε κάποιο άλλο, θα έλεγα, πνεύμα να, θα έλεγα, ανάσα στις θερμές ώρες, παρά αυτά τα σύλλα τα οποία μπορεί από μια προσεξία, όχι εσκεμμένα, εγώ θα έλεγα εσκεμμένα, από μια προσεξία να προκαλέσουν μια φωτιά και μια φωτιά με αυτούς τους μετεωρολογικούς παράγοντες που προανέφερα, δηλαδή τους ισχυρούς ανέμους που έχουμε την πρόληψη ότι θα έχουμε μετά το μεσημέρι και την μηδενική υγρασία στην ατμόσφαιρα, καταλαβαίνετε ότι μπορεί να πάρει διαστάσεις και να έχουμε πολλά πολλά προβλήματα. Κατανοητό. Γι' αυτό βγαίνουν αυτές οι οδηγίες, δεν βγαίνουν αυθαίρετα, βγαίνουν κατόπιν
θα έλεγα, οδηγιών από την Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας του Υπουργείου. Κατανοητό. Κρατώ ότι δεν έχουμε περιστατικά αυτή την ώρα και άρα είμαστε σε καλό επίπεδο. Χρειάζεται εγρήγορση και προσοχή και από εμάς τους πολίτες. Περιστατικά, κύριε Μαυρίδη, είχαμε στη Δυτική Μακεδονία. Ναι. Ευτυχώς όμως δεν έλαβαν μεγάλη έκταση, γιατί υπήρχε η άμεση παρέμβαση του πυροσβεστικού σώματος. Και θα πω να θέλω να συγχαρώ και τους άλλους του πυροσβεστικού σώματος και τους αξιωματικούς, γιατί σε όλες των περιπτώσεων είχαμε άμεση παρέμβαση από πλευράς τους και δεν έλαβαν διαστάσεις αυτές τις φωτιές. Έχετε δίκιο. Σε μία από αυτές βρέθηκε η κάμερα της τηλεόρασης του Φλάση. Ήταν στην Πτολεμαϊδα σε ένα χωράφι με σιτηρά. Ευτυχώς οι πυροσβέστες έφτασαν εγκαίρως και δεν είχαμε δυσάρεστα πράγματα σε ό,τι αφορά την οι πυροσβέστες που, κύριε Μαυρίδη, αυτές τις ώρες υπερβάλλουν αυτό, έχουν ανακουπεί όλες οι άδειες. Είναι 24 ώρα σε επαγρύπνηση. Ας βοηθήσουμε κι εμείς οι πολίτες να μην έχουμε φαινόμενα τα οποία θα τους κουράσουν περισσότερο. Αλλά αυτό θέλω να το μεταφέρω και στους πολίτες εκεί της Μακεδονίας. Έχουμε πάρα πολύ έμπειρους αξιωματικούς στην περιοχή μας, από το πυροσβεστικό σώμα, αλλά και πάρα πολύ καλά εκπαιδευμένο προσωπικό. Και όλοι μαζί με τους εθελοντές, το στρατό, την αστυνομία και όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, πιστεύω ότι έχουμε ένα πολύ καλό επίπεδο ετοιμότητας να αντιμετωπίσουμε ό,τι θέλει προκύψει. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, κύριε Μαρούδη. Ας προσέξουμε όλοι μας. Αυτό πρέπει να είναι αυτές τις μέρες δύσκολες το επόμενο τριήμερο. Να ζητώ την προσοχή σε όλους μας, βάζω και τον εαυτό μου μέσα, έτσι ώστε να μην υποπέσουμε σε κάποιο λάθος το οποίο να έχει τις επιπτώσεις που δυστυχώς βλέπουμε να υπάρχουν σε άλλα μέρη της χώρας μας. Έχετε δίκιο, ευχαριστώ και πάλι. Ναι. Θα μείνουμε στο θέμα, κυρίες και κύριοι, και θα πάμε μετά τον Αντιπεριφερειάρχη να δούμε αυτές τις εικόνες που νωρίτερα σας λέγαμε. Η τηλεόραση του Flash βρέθηκε στην μικρή έκταση πυρκαγιά που σημειώθηκε από άγνωστη αιτία στην περιοχή κοντά στο Ποδοσάκη νοσοκομείο, στο δρόμο Πτολεμαΐδας Γαλάτιας, κοντά στα κημητήρια της πόλης, βόρεια της Πτολεμαΐδας. Χωράφι με θερισμένα σιτήρα ήταν αυτό που κάηκε. Ευτυχώς οι 5 πυροσβέστες με τα 2 οχήματα κατάφεραν να σβήσουν γρήγορα, περίπου σε μία ώρα, λίγο περισσότερο από μία ώρα, την φωτιά, η οποία δεν επεκτάθηκε και σε παρακείμενη επιχείρηση εστίασης, αλλά και σε γειτονικά αγροκτήματα. Και βεβαίως, εάν κάτι τέτοιο συνέβαινε, θα ήταν πολύ χειρότερα τα πράγματα. Πάμε να δούμε τις εικόνες που κατέγραψε η κάμερα και επιστρέφουμε.
Thank you.